Και πριν παρουσιάσω τους καλεσμένους μας, θα ήθελα και από εδώ να δώσω τα θερμά μου συλληπιτήρια στον Πάνο Καμένο, στην Έλενα, σε όλη την οικογένειά του, γιατί χτες έχασε τον πατέρα του, έναν διακεκριμένο Έλληνα επιχειρηματία, έντιμο, καλοσυνάτο άνθρωπο με το χαμόγελο και με την αγάπη να ξεχυλίζει στην όλη του δραστηριότητα και στην επαγγελματική αλλά και στην κοινωνική που ήταν έντονη. Ο Ηλίας ο Καμένος, αύριο η εξόδιος του Ηλία του Καμένου, του αημνήστου, θα γίνει στον Ιερό Ναό του Αγίου Κωνσταντίνου στις 12 η ώρα και η οικογένεια του Προέδρου των Ανεξαρτήτων Ελλήνων παρακαλεί αντί για την αποστολή στεφάνων, όσοι θέλουν, οι ενδιαφερόμενοι, να καταθέσουν εκείνο το ποσό που θέλουν υπέρ τη στήριξη των οικογενειών των τριών πεσόντων στην νήσο Κίναρο. Όποιος θέλει τα περισσότερα περί του λογαριασμού, εύκολο είναι να τα αναζητήσει. Αύριο λοιπόν στην κεντρική πλατεία της Γλυφάδας θα γίνει η κηδεία του Ηλία Καμένου. Συλληπιτήρια από όλους εμάς. Και πάμε στην παρουσίαση των καλεσμένων μας. Χαίρομαι εξαιρετικά γιατί στην καινούργια περιπέτεια που διάλεξε ο παλιός μου γνώριμος και συνάδελφος από τους τραπεζικούς μας εκεί αγώνες που κάποτε δώσαμε μαζί ο Αλέκος ο Καλύβης, για πρώτη φορά έρχεται εδώ με την ιδιότητα του υπεύθυνου του γραφείου τύπου της Λαϊκής Ενότητας. Όπως καταλάβατε αναφερόμαστε σε εκείνους που διεφώνησαν με την επιλογή του ΣΥΡΙΖΑ και του Αλέξη Τσίπρα να προσαρμοστεί προς τις υποδείξεις. Αλέκο, ευχαριστώ πολύ. Καλή δύναμη. Καλησπέρα. Καλή εντοχή. Μαζί μας ο Γιώργος Σονούλας, γνωστός σε εσάς. Αρκετές φορές τον συναντήσατε. Καθηγητής στο Πανεπιστήμιο, μαχόμενος δικηγόρος, διεθνολόγος. Και τον παρακαλέσαμε να έρθει για άλλη μια φορά γιατί εκτός από τον ξεσηκωμό, τον αγροτικό, τον κοινωνικό ξεσηκωμό που θα σχολιάσουμε ευθύς αμέσως, στη συνέχεια θα πούμε όσα δεν προλάβαμε στην προηγούμενη εκπομπή μας για το προσφυγικό, όταν μάλιστα έχουμε και τα καινούργια γεγονότα, έχουμε τον ερχομό του ΝΑΤΟ στο Αιγαίο. Τον ευχαριστώ λοιπόν γιατί η συμμετοχή του στο σημερινό πάνελ θα είναι πολύ πολύ χρήσιμη και πολύτιμη. Πιστεύω ότι θα έχετε, θα έχουμε όλοι αρκετά να μάθουμε. Γιώργο, Νίκο, μου ευχαριστώ πάρα πολύ για τη σημερινή σου πρόσκληση. Έχουμε και σήμερα άλλο κύμα προσφύγων πρωί-πρωί. Θα το συζητήσουμε σε λίγο. Ήρθαν αρκετά άτομα και πάλι από τη Χίο και από τη Μυτιλήνη. Θα το αναλύσουμε σε λιγάκι. Μάκης Μετζελόπουλος, οικονομολόγος. Και είναι εδώ γιατί έχει να δώσει στα θέματα που ελπίζω να καταφέρουμε να φέρουμε εις πέρας, γιατί μια πολύ περίεργη υπόθεση θα ακούσετε σήμερα που θα σας σκανδαλίσει και εσάς. Είμαι σίγουρος ότι και στο Μέγαρο Μαξίμου οι καθεύδοντες ή όσοι θέλουν απλά να παρακολουθούν τα γεγονότα που περνούν μπροστά τους, δεν μπορεί παρά ακούγοντας το ρεπορτάζ και τα όσα μέχρι σήμερα έχουν συμβεί από τον Γιάννη τον Τάσκα, αυτή είναι η εφημερίδα του Σαββατοκύριακου που επιμελείται και συνεργάζεται ο Γιάννης τον Τάσκας και τον έχουμε εδώ, πραγματικά θα έχει να μας δώσει και ο Μάκης ο Μετζελόπουλος αρκετά από τον κοινοβουλευτικό έλεγχο, γιατί το θέμα ήδη έφτασε στη Βουλή. Καλησπερίζω λοιπόν και τον Μάκη τον Μετζελόπουλο και τον Γιάννη τον Τάσκα και σας ευχαριστώ και τους δύο που είστε εδώ.
Ο Νίκος ο Στέφος. Ο Νίκος ο Στέφος, δημοσιογράφος παλιός. Έχουμε ανάγκη να δούμε αυτός πώς βλέπει ως παλιά καραβάνα, με συγχωρείς Νίκο, αλλά είναι πολλά χρόνια στο δημοσιογραφικό μεϊντάνι. Αρκετά. Και όταν, εν πάση περιπτώσει, μέχρι και ο Μπάμπης σήμερα, από του Κούλι το κανάλι, ο Μπάμπης σήμερα ήταν με τους αγρότες. Ο Μπάμπης σήμερα έλεγε για την αστυνομία. Θα τον ακούσετε σε λίγο τον Μπάμπη. Αφού και ο Μπάμπης, αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι η δημοσιογραφία γνωρίζει ένδοξες μέρες. Αλλά εδώ ο φίλος μου ο κύριος Καλύβης, ο Αλέκος, δεν μπορεί, θα το θυμάται γιατί αυτός ξέρει πολύ καλά τα του κινήματος. Θα θυμάται όλους αυτούς που τώρα λένε για τους μετακλητούς, για εκείνα, για τα άλλα. Θα δείτε κι εσείς όμως πώς ο Μπάμπης είχε μετακληθεί να προσφέρει τις υπηρεσίες του. Από την τράπεζα ο Μπάμπης. Ναι. Από την τράπεζα. Τις υπηρεσίες του, τώρα κύριε Στέφο, τις υπηρεσίες του στον υπηρεσιακό πρωθυπουργό. Θα το δούμε σε λίγο το φίλο εφημερίδος της κυβερνήσεως. Γιατί άκουγα, ρε παιδί μου, σήμερα το πρωί τον Μπάμπη να λέει για τους αγρότες και λέω, κάνει καλό τώρα ο Μπάμπης που μιλάει για τον ξεσηκωμό και τα βάζει με το σύστημα. Ο Μπάμπης με το σύστημα. Ναι. Ο οποίος κύριε έλεγε βάστα γερά δουνουτού. Για τον Μπάμπη αυτόν δεν λέμε. Που έλεγε βάστα γερά δουνουτού. Ναι. Θα τον δούμε τώρα σε λίγο. Δεν ξέρω τι λέει ο Μπάμπης ο Παπαδημητρίου. Δικαίωμά του να. Α, εσύ κατάλαβες και το επίθετο. Εγώ ένα Μπάμπη είπα, ένα είναι ο Μπάμπης. Λοιπόν, εγώ ξέρω να πω ότι τα πράγματα έχουν φτάσει στο μη παρέκει. Οι αγρότες φαίνεται ότι σκληρώνουν όντως τη στάση τους, δεν κάνουν πίσω. Εκεί που ποντάρισε η κυβέρνηση ότι θα πάρουμε όλο το σχολείο σου, Νίκο, να πω και θα κουραστούν, φαίνεται όμως ότι δεν κουράζονται. Άρα η κυβέρνηση και ο πρωθυπουργός πρέπει να πάρει πρωτοβουλίες για την εκτόνωση της κατάστασης. Σωστά. Γιατί το βασικό και θέμα δεν είναι το αγροτικό, πιστεύω ότι είναι όντως όπως θα είναι το θέμα μας σήμερα, το προσφυγικό. Παύλο Σαράκης, λοιπόν. Παύλο, εσύ είσαι από το κίνημα της γραβάτας, όχι έτσι. Και εκεί συμμετέχεις. Το όχι πάει. Ότι εδώ όμως δεν ήρθες έτσι. Εσύ έχεις γνώμη για όλα. Συμμετέχεις και ως μαχόμενος δικηγόρος, αλλά και στα πολιτικά πράγματα, αφού αρκετές φορές συναντήθηκες με τους πολίτες και στην κάλπη. Ευχαριστούμε που είσαι σήμερα εδώ. Και θα ήθελα να παρακαλέσω να δούμε αν έχετε την καλοσύνη ένα στιγμιότυπο από την εκπομπή του κυρίου Μπογδάνου, του άλλου κυρίου εκεί από το, από το σταθμό του Φαλήρου, γιατί αμέσως ακολουθεί ένα ερώτημα για εσάς που σας παρακαλώ με όποιο τρόπο και τους τρόπους τους ξέρετε και τις διευθύνσεις μας τις έχετε και τα τηλεφωνά μας τα έχετε, απαντήστε εάν ήτανε προσβολή μνήμης νεκρού ή όχι αυτό που έκανε ο κύριος Μπογδάνος. Για να τον δούμε. 9 Φεβρουαρίου του 2016. Στις 9 Φεβρουαρίου του 1857 αποβιώνει ο μεγάλος αυτός ποιητής, ο οποίος έχει στιχουργήσει και τον εθνικό μας ύμνο. Η τελευταία του στροφή είναι η 16, δεν θυμάμαι ποια είναι η πρώτη, πάντως υπάρχουν και πολλές ανάμεσα. Απλά βρήκανε δύο, κλάπτης ενώσανε, τις μελοποίησε μετά ο Μάντζαρος. Την φωτογραφία που είδαμε πριν, ο μικρός Διονυσάκης, ο Σολωμός, το οποίο Σολωμός προκύπτει από το Σολωμόν, σύμφωνα και με τον Ηλία Πετρόπουλο. Δηλαδή, εκτός από τα άλλα πολλά τα οποία τον έκαναν βαθιά αντιπαθητικό σε πάρα πολλούς στην εποχή τους, ήταν και Εβραίος. Στην καταγωγή, με συγχωρείτε, τώρα δεν το λέω εγώ, ψάξτε τους φιλολόγους. Είναι τεράστιος ο Σολωμός, εγώ δεν λέω τίποτα, ούτε για καλό, ούτε για κακό. Περιγράφω λίγο αυτό που ήταν ο άνθρωπος που σαν σήμερα πέθανε. Μαθαίνει ότι η μαμά του μάλλον δεν είναι η κυρία με την οποία είναι παντρεμένος ο Κόντε, ο Κόμης, ο πατέρας του, αλλά η υπηρέτρια. Μεγαλώνει ουσιαστικά με αυτόν και τον αδελφό του σε μια περίεργη κατάσταση, μέχρι στα 5 να πεθάνει η σύζυγος του μπαμπά. Τέλος πάντων, ύστερα αργότερα τον παραλαμβάνει ένας άλλος κόμις, τον στέλνουν στην Ιταλία. Αυτό του είναι εύκολο, διότι η μητρική του γλώσσα ουσιαστικά
είναι τα ιταλικά ή μάλλον η γλώσσα με την οποία μεγάλωσε. Ο Ηλίας Πετρόπουλος, τεράστιος αυτός λαογράφος, Καλιαρντά, υπόνομοι Παρισίου και τα σχετικά, λέει, παιδιά, ο Σολωμός, sorry που θα σας το πούμε, ήταν Εβραίος, ήταν μασόνος, ομοφιλόφιλος και αλκοολικός. Για το ομοφιλόφιλος δεν ξέρω, το λένε για πολλούς και είναι και πάρα πολύ εύκολο. Δεν έχω δηλαδή και αυτές αποδείξεις. Για το αλκοολικός μου έλεγε ο Γιωργουσόπουλος ότι κάποτε δεν άντυχε τις κουρτίνες του, δεν μπορούσε πια να ανοίξει τις κουρτίνες του και έπινε τις κολόνιες του. Όμως πριν να το κάνει αυτό, μάζευε δημοτικά τραγούδια από τις γριές επάνω στα βουνά και πήγαινε και αγόραζε λέξεις. Τις αγόραζε. Λέει, τι λέξη είναι αυτή, πες μια λέξη που δεν ξέρω. Και σου δίνε, πώς το λένε, φλουριά για τις λέξεις. Δεν πάτησε σχεδόν καν το πόδι του στην ελεύθερη Ελλάδα. Διότι τους θεωρούσε εδώ πέρα παρακατιανούς, αλλά με την έννοια του υποταγμένου ή στον Τούρκο. Του υποταγμένου στην εσωτερική Τουρκιά του Έλληνα. Ίσως πιο επίκαιρο έργο του να ήταν η γυναίκα της Ζάκυνθος, που μιλάει για μια προσφυγιά από το Μεσολόγγι στη Ζάκυνθο. Τι κι αν είναι Έλληνες, τι κι αν είναι Ελληνίδες. Τους πετάγαν ουσιαστικά στη θάλασσα. Ο Διονύσιος Σολωμός πέθανε σαν σήμερα, στα 1857, και η διαθήκη του ήταν στα ιταλικά. Αυτός λοιπόν είναι ο κύριος Μπογδάνος που θέλει να μας δώσει αυτή την εικόνα, κατά τα άλλα δεν θέλει να πει τίποτα. Είναι ο κύριος Μπογδάνος που αρκετές φορές αναφέρθηκε με προσβλητικούς χαρακτηρισμούς σε όσους διαφωνούσαν μαζί του ή σε όσους έλεγαν ότι δεν συμφωνούν αλλά δεν ελέγχουν, εκείνους που έχουν τις όποιες προτιμήσεις αλλά δεν συμφωνούν. Ρε αδερφέ, να αποκλείονται κάποιοι γιατί δεν είναι ομοφιλόφιλοι από τα κοινά, από τα δημόσια πράγματα. Τότε ξεσηκωνόταν ο κύριος Μπογδάνος, νάτος. Θα βγάλει και το Σολωμό λοιπόν ο κύριος Μπογδάνος, ο δήμαρχος ξεσηκώθηκε τη Ζακύνθου, όλη η Ζάκυνθος, είπανε μην πατήσει το πόδι του εκεί κάτω. Και ο κύριος Σαράκης, περιμένουμε ακόμα, να εγκαλέσει για άλλους λόγους, ως δικηγόρος που έχει πάρει παραγγελία, τον κύριο Μπογδάνο στα ελληνικά δικαστήρια. Αλλά ο κύριος Σαράκης έχει πάρα πολλές δουλειές. Ελπίζω όμως σήμερα είναι απεργία, να μας πει. Άμα απεργείται συνέχεια, πού θα βρουν το δίκιο του. Είναι έτοιμες οι αγωγές εναντίον του Μπογδάνου και του ιδιωτικού σταθμού, ο οποίος τον φιλοξενεί. Και φυσικά θα λογοδοτήσει στην ελληνική δικαιοσύνη για όλες τις άστοχες, αν θέλετε, λεκτικές του δημόσια που έχει εξτομίσει. Και για άλλη μια φορά είναι αμετροεπής, διότι εδώ προσβάλλει τη μνήμη ενός νεκρού, ενός του Διονύσιου Σολωμού που είναι εθνικό σύμβολο. Έχουμε δηλαδή και προσβολή των εθνικών συμβόλων. Νομίζω ότι για την τηλεθέαση, ή αν θέλετε για να πουλήσει εξυπνάδα, γιατί για μένα νομίζω ότι πουλάς εξυπνάδα όταν στο δημόσιο λόγο σου λες όλα αυτά τα οποία είπες, τα οποία προσβάλλουν τον ελληνισμό. Διότι μιλάμε, ο Διονύσιος Σολωμός είναι ένα πρόσωπο, εθνικό πρόσωπο, συμβολίζει την εθνική μας αξιοπρέπεια, τον ύμνο μας, τον εθνικό μας ύμνο, και έρχεται ο κύριος Μπογδάνος να πουλήσει εξυπνάδες. Νομίζω ότι θα πρέπει αυτεπάγγελτα, διότι έχει τελέσει ποινικά αδικήματα, είναι προσβολή της μνήμης του νεκρού, διότι ακριβώς όλα αυτά τα οποία είπε προσβάλλουν τον νεκρό και προσβάλλουν ένα εθνικό σύμβολο. Και λυπάμαι για εκείνους που του δίνουν τη δυνατότητα, και μιλάμε για την ιδιοκτησία του Sky, που του δίνουν την δυνατότητα να τον φιλοξενεί και να προσβάλλει τον ελληνισμό ενώπιον του ελληνικού λαού. Εκτός από τον ελληνισμό, με συγχωρείς, Γιώργο. Ναι, από και λίγο το νομικό. Πάντως άκουσα τον κύριο Σαράκη να λέει αυτεπάγγελτα. Αυτό πέραν του αυτεπάγγελτου, αυτό κύριε Σαράκη, μπορείτε και εσείς όμως. Το είδατε, το ακούσατε. Να βάλετε και εσείς μια υπογραφή και να πείτε να ασχοληθεί η δικαιοσύνη. Γιατί το ζητάτε από τους άλλους και δεν το κάνετε εσείς. Πάντως οι δικαστές δεν απεργούν. Οι συγγενείς και οι δικαστές. Και θα έπρεπε, επειδή είναι εθνικός μας ποιητής, σε οποιαδήποτε άλλη χώρα του κόσμου, έχουμε 187 χώρες στον κόσμο, θα έχει επέμβει οι αρμόδιες αρχές. Βλέπω να κοιμούνται τον ύπνο το βαθύ οι αρμόδιες αρχές. Δεν μπορώ να καταλάβω, περιμένουν τον πατριωτισμό του κάθε Σαράκη ή του κάθε Νικολόπουλου ή του κάθε Ντάσκα Ενούλα. Δεν υπάρχουν εισαγγελείς, δεν υπάρχουν δικαστικοί λειτουργοί. Πού είναι, κοιμούνται, τι κάνουνε, είναι ντροπή. Σας το ξαναλέω, σε οποιαδήποτε άλλη χώρα του κόσμου θα έχει επέμβει πάρα αυτά. Πού είναι αυτοί οι άνθρωποι, περιμένουν να κάνουν τι. Έχουν καθίσει δίπλα από την έδρα ή κάτω από την έδρα και περιμένουν τη μισθοδοσία μόνο, τίποτε άλλο. Δεν υπάρχουν εθνικές ευαισθησίες. Είναι πραγματικά κατάπτυστα αυτά που είπε ο κ. Μπογδάνος. Και λυπάμαι που αυτός ο άνθρωπος έχει βήμα. Δεν ξέρω αν φταίει ο Αλαφούζος προσωπικά, πάντως έχει βήμα σε ένα μεγάλο τηλεοπτικό σταθμό. Είναι ντροπή, τίποτα άλλο. Κύριε Τάσκα, κάτι πήγατε λέει, να πείτε. Λέει, εγώ θα ήθελα να το επαναλάβετε, να το δούμε κιόλας. Νομίζω ότι τον παρουσιάζει ως εβραϊκής καταγωγής, ως να είναι κουσούρι αυτό.
Λέει, είναι, εκτός είναι και Εβραίος, λέει. Γιατί τον λέει Σολομό, έτσι. Ναι, τον λέει και λέει, το παρουσιάζει σαν να είναι κάτι αξιοδάκριτο, αξιοκατάκριτο, αν έχει εβραϊκή καταγωγή, αν έχει, δεν ξέρω. Αλλά αν το άκουσα καλά και αν κατάλαβα καλά και τον παρουσιάζει έτσι και τον παρουσιάζει ως κουσούρι αυτό, εκεί είναι ένα ζήτημα που μοιάζει με τους Ναζί, τα γερμανικά, με το ολοκαύτωμα, μάζευαν τον κόσμο γιατί θεωρούσαν ότι η καταγωγή είναι κάτι το οποίο πρέπει να τους οδηγήσει στην αγχώνη και στο θάνατο. Νομίζω ότι το καταλογίζει σαν κουσούρι την εβραϊκή καταγωγή. Να συμπληρώσω και εγώ αυτό που είπε ο Γιάννης ο Ντάσκας, ότι αν το ακούσουμε όλο αυτό μαζί, το εκείνο το οποίο μπορεί κανείς να πει είναι ότι πρόκειται περί ενός ρατσιστικού παραλυρήματος. Όχι μόνο γιατί λέει ότι ήταν Εβραίος, λέει ότι ήταν ομοφιλόφιλος, λέει ότι ήταν μασόνος, νομίζω ότι άλλο λέει. Όμως θα πρέπει να παρατηρήσω κάτι. Ότι ο Κωνσταντίνος Μπογδάνος δεν το ενστερνίζεται, λέει ότι σύμφωνα με όσα αναφέρει κάποιος καθηγητής, νομίζω η Λόγκη. Ήρθε και την άλλη μέρα, κύριε Στέφο μου. Μισό λεπτά. Ήρθε και την άλλη μέρα να δω συνέχεια. Είδα χτες, μάλλον την Παρασκευή, είδα ότι επέμενε ότι εγώ δεν τα ενστερνίζω με αυτά. Εγώ ανέφερα τι λέει κάποιος καθηγητής σε μια μελέτη του. Αυτό λέει. Λοιπόν, να ακούσουμε λίγο και τον. Πρόκειται όμως για ένα ρατσιστικό παραλήρημα. Είναι του Ηλιόπουλου του καθηγητή, είναι του Μπογδάνου. Είναι ρατσιστικό παραλήρημα. Κύριε Στέφο, είναι τερτύπη, συγγνώμη. Πρέπει να πάμε σε διάλειμμα να πει και ο κύριος Καλύβης. Εάν ήταν αντίθετο σε αυτές τις απόψεις, δεν έπρεπε να τις αναπαράγει. Η αναπαραγωγή ουσιαστικά έμεσα είναι ότι το συνυπογράφει. Λοιπόν, κύριε Καλύβης, κάντε μου τη χάρη γιατί πάμε σε διάλειμμα και αμέσως. Αλέκο. Κοιτάξτε, το πρώτο που προκαλεί είναι αισθητικά σε προκαλεί. Δεν πιάνω τη νομική πλευρά, την πιάσαν οι υπόλοιποι φίλοι. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι αυτή η δημοσιογραφική αντιμετώπιση ενός συμβόλου, νομίζω με τόσο ρηχό τρόπο, είναι κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά προβληματικό. Εγώ δεν μπαίνω στην ουσία, εντάξει, η ιστορία μπορεί να πει το Α ή το Β, μετά από μία έρευνα και να αποτυπώσει μία πραγματικότητα. Αλλά σε μέρα μνήμης, υποτίθεται το έκανε στην γέννηση, την ημερομηνία γέννησης του Σολομού, εκθιάζει περισσότερο το έργο παρά να πεις όλα αυτά τα οποία ακούστηκαν. Κρατάμε αυτό, γιατί νομίζω ότι αυτή την έννοια έχει. Κάθε φορά η μνήμη ενός προσώπου, και γι' αυτό και είπα ότι σίγουρα είναι προσβολή της μνήμης του, γιατί στα παιδιά μας, αλλά και για μας τους ίδιους. Θέλουμε οδοδείκτες που για τούτο, πολλές φορές συνειδητά, αναδεικνύουμε τις αρετές και τα χαρίσματά τους για να κερδίσουμε και να πάρουμε από αυτά. Σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα πάμε, μείνετε μαζί μας. Θα μιλήσουμε τώρα ευθύς αμέσως για το αγροτικό. Εσείς όμως στείλτε τη δικιά σας απάντηση στον κύριο Μπογδάνο, στον κύριο Αλαφούζο, γιατί ξέρετε, μπορεί να συμβαίνουν και άλλα πράγματα.